την Δράκου, θα μας επιτρέψετε τον Ενικό, γιατί γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Δεν θα πούμε πόσα, Εφη. Δεν θα αποκαλύψουμε πόσα. Η Εφη. Δεν θυμάμαι και πολύ, γιατί έχει επέλθει και ο χρόνος. Είναι και αυτό, σωστά. Η Εφη είναι. Καλή σου μέρα. Είναι ηθοποιός, είναι σκηνοθέτης και προσφάτως και συγγραφέας. Με την Εφη λοιπόν θα μιλήσουμε για την παρουσίαση ενός εξαιρετικού παραμυθιού με τον τίτλο «Πέτρο Ψαλίδο Χαρτοχώρα». Τα κατάφερα και το είπα. Η παρουσίαση του βιβλίου θα γίνει το Σάββατο που μας έρχεται, 12 Απριλίου, στις 5 η ώρα το απόγευμα, στο Πολύκεντρο Νεολαία, στην Ανδρόγειο, έτσι στο κέντρο της πόλης, στον αριθμό 4. Να σε καλωσορίσω λοιπόν, Εφη, να ευχηθώ να είναι καλοτάξιδο το βιβλίο σου, να έχει μια πολύ πολύ καλή τύχη, γιατί νομίζω πως του αξίζει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αγάπη μου, και για την πρόσκληση. Καλημερίζω τους ακροατές σου. Είμαι πολύ χαρούμενη που επιτέλους κάνω την παρουσίαση, γιατί καθυστέρησε λίγο λόγω άλλων υποχρεώσεων, αλλά είμαι πολύ χαρούμενη που θα το γνωρίσει ο κόσμος και ελπίζω να το αγαπήσει όπως το έχω αγαπήσει εγώ και τα παιδιά μου που είναι μαθητές μου, γιατί αυτό το βιβλίο έχει προκύψει από project που έχω κάνει με τους μαθητές μου. Αυτό συνέβη πριν από πόσα χρόνια, Εφη? Γιατί εμείς ουσιαστικά γνωρίσαμε την Πέτρο Ψαλίδο Χαρτοχώρα μέσα από μια θεατρική παράσταση, η οποία μάλιστα είχε πραγματοποιηθεί, αν δεν κάνω λάθος, στο θεατρικό σταθμό Ηρακλείου, πριν από πόσα χρόνια? Το 2018. Το 2018, οπότε ήταν λίγο πριν την καραντίνα ουσιαστικά, λίγο πριν τον COVID. Αυτή μας έκοψε. Ναι. Και φυσικά οι υποχρεώσεις των παιδιών, γιατί οι πρωταγωνιστές της παράστασης ήταν παιδιά, εξαιρετικοί ηθοποιοί, πραγματικά αλήθινοι ηθοποιοί, όλοι το είπαν αυτό. Ήταν πολύ δουλεμένα τα παιδιά και πολύ έδωσαν την ψυχούλα τους. Ήταν μια υπέροχη παράσταση που την έχουμε όλοι στην καρδιά μας. Αυτό ήταν το έναυσμα. Βασικά η ιδέα, η Πέτρο Ψαλίδο Χαρτοχώρα, ξεκίνησε από ένα project, όπως σου είπα, γιατί εγώ μέσα από το θέατρο και την συναναστροφή μου με τα παιδιά δημιουργώ ιστορίες. Δεν είμαι συγγραφέας, παρόλα αυτά μου αρέσει να λέω ιστορίες στα παιδιά και τους αρέσει και σε αυτούς. Μέσα λοιπόν από τη συναναστροφή μου με τα παιδιά φτιάχνω ιστορίες και χρησιμοποιώ, ας πούμε, τα παραδοσιακά μας παιχνίδια για να κατανοήσουν τα παιδιά καλύτερα κάποιες έννοιες. Οπότε ουσιαστικά λειτουργείς διαδραστικά σε σχέση με τα παιδιά, γιατί νομίζω πως αυτό θα πρέπει να κάνει κάθε εκπαιδευτικός, να μην προσπαθεί να περάσει έτσι στήρα γνώση, αλλά να βάζει τα παιδιά στη διαδικασία της δράσης, γιατί νομίζω πως έτσι αποκτάται πολύ ευκολότερα η γνώση και οτιδήποτε άλλο θέλει ο εκπαιδευτικός να περάσει στα παιδιά. Ναι, ακριβώς, αγάπη. Η ιδιωματική μάθηση είναι η καλύτερη μάθηση, η πιο διασκεδαστική και η πιο ουσιαστική. Οπότε χρησιμοποιώντας αυτά τα παιχνίδια, ας πούμε, για τις προκαταλήψεις ξεκινάμε, παίζουμε το χαλασμένο τηλέφωνο και μετά αρχίζουμε την κατανόηση πώς μπορεί να συμβεί να αλλοιωθούν τα πράγματα και οι αλήθειες. Χρησιμοποιούμε για το Alzheimer, ας πούμε, παίζουμε κολοκυθιά και με αυτό το παιχνίδι μιλάμε για αυτή την πάθηση. Τσουβαλοδρομίες για τα κινητικά προβλήματα. Όλα αυτά τα παιχνίδια με βοηθούν στο να ξεκινήσω να κατανοήσουν τα παιδιά κάποιες έννοιες. Το Πέτρα Ψαλίδη Χαρτί, λοιπόν, το τόσο αγαπημένο παιχνίδι των παιδιών, με βοήθησε στο να κατανοήσουν τα παιδιά τη διαχείριση της δύναμης. Γιατί όπως και η πέτρα και το ψαλίδι και το χαρτί δεν είναι πουθενά μόνο δυνατά ή μόνο αδύναμα, έτσι και εμείς οι άνθρωποι. Ξεκινώντας λοιπόν με αυτό το project, μου ήρθε αυτή η ιδέα, φτιάξαμε μια πολύ ωραία παράσταση, όπως το είπα, και μετά όλο αυτό το πράγμα έπρεπε κάπου να καταγραφεί, γιατί ήταν πολύ αγαπημένο και πολύ όμορφο, για να μην το κρατήσω κάπως, και έτσι έγινε το βιβλίο. Ποια είναι τα μηνύματα που θέλει να περάσει το βιβλίο σου, Εφη?
Κοίτα, ο σκοπός αυτού του βιβλίου είναι να γνωρίσουν τα παιδιά τους αρνητικούς παράγοντες που οδηγούν στις διακρίσεις, τους φόβους, τις προκαταλήψεις. Να αποδεχτούν τη διαφορετικότητα δηλαδή. Ακριβώς. Να τους γίνει πιο οικείο το ότι ο διπλανός τους μπορεί να διαφέρει από αυτά. Μπορεί να είναι πιο ψηλός, πιο αδύνατος, μπορεί να φοράει γυαλιά, μπορεί να, δεν ξέρω, να έχει ας πούμε κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Να μην είναι από την ίδια χώρα. Ναι. Να αναγνωρίσουν τα παιδιά με σεβασμό το δικαίωμα του κάθε ένα από μας να υπάρχει με αξιοπρέπεια. Αυτό. Και με τον τρόπο που εκείνος επιθυμεί. Πολύ βασικό νομίζω, ναι. Ακριβώς. Να μπορεί να νιώθει άνετα το παιδί μέσα σε διαφορετικούς ανθρώπους, χωρίς να κρίνει, να απορρίπτει. Να μαθαίνει να βοηθά. Να μαθαίνει ότι η δική μας στάση μπορεί να κάνει τον άλλον να νιώθει κατώτερος. Και όχι ότι απλά είναι διαφορετικός. Η δική μας στάση έχει πολύ μεγάλη σημασία στο πώς θα νιώθουν οι άλλοι μέσα στο περιβάλλον τους. Έχουμε δηλαδή ευθύνη. Μερίδιο ευθύνης κι εμείς. Για το πώς κάνουμε τον άλλο να αισθάνεται. Αυτό. Μια καλύτερη συμπεριφορά, μια καλύτερη επικοινωνία. Αυτό είναι ο σκοπός μου. Τα παιδιά το αναγνωρίζουν αυτό γιατί είναι καθαρό χαρτί και ό,τι γράφουμε σε αυτό το καθαρό χαρτί παραμένει. Οπότε έχουμε ευθύνη κι εμείς οι μεγάλοι στο πώς τα παιδιά μας θα αναγνωρίσουν τον εαυτό τους και τον κόσμο, το περιβάλλον γύρω τους. Όλα αυτά με ένα πολύ διασκεδαστικό τρόπο όμως, γιατί το βιβλίο είναι πολύ διασκεδαστικό, είναι πολύ αστείο και περνάει φυσικά και τα μηνύματα αυτά που θέλουμε να περάσει. Απευθύνεσαι σε ένα απαιτητικό κοινό, έτσι. Τα παιδιά μπορούν να αφουγκραστούν, μπορούν να κατανοήσουν, μπορούν να συναισθανθούν πολύ περισσότερα από όσα νομίζουμε εμείς οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί. Έτσι δεν είναι? Ναι, και με έναν καθαρό τρόπο. Με έναν τρόπο που είναι πιο πολύ το ένστικτο, το ανθρώπινο ένστικτο που λειτουργεί, παρά οι αναφορές που έχουν, γιατί τα παιδιά δεν έχουν πολλές αναφορές, δεν μπορούν να κάνουν τις συγκρίσεις που κάνουμε εμείς, ούτε να έχουν την δική μας τέλος πάντων, εμείς οι άνθρωποι νιώθουμε και λίγο, βάζουμε ταμπέλες, ενώ τα παιδιά δεν βάζουν ταμπέλες. Ναι, σωστά. Αναγνωρίζουν τα πράγματα με το ένστικτο και την ψυχή τους. Και καταγράφονται με αυτόν τον τρόπο στην ψυχή τους. Οπότε από τη μία είναι το κοινό απαιτητικό, αλλά από την άλλη είναι και διαφορετικός ο τρόπος που εισπράττουν κάθε τι που εμείς... Ναι. Με έναν διαφορετικό τρόπο. Με έναν διαφορετικό τρόπο, σίγουρα με περισσότερο συναίσθημα και όπως είπα με έναν διαφορετικό τρόπο που αντιλαμβανόμαστε εμείς οι μεγάλοι τα πράγματα. Και επειδή τα παιδιά λειτουργούν και πολύ περισσότερο με τη φαντασία τους, και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα που θέλω να θίξω, στο ότι πρέπει να προσπαθούμε να ευνοούμε αυτή τη φαντασία, γιατί χάνεται σιγά σιγά μέσα από την σύγχρονη ζωή. Ακριβώς επειδή τα παιδιά λειτουργούν με τη φαντασία τους όμως, παρόλα αυτά, παρόλη την δυσκολία, έχουν και έναν τρόπο τον ενθουσιασμό, ας πούμε. Αυτός ο ενθουσιασμός βοηθά πάρα πολύ. Βοηθά γιατί τους δίνει, σαν να υπογραμμίζει τα πράγματα, ο ενθουσιασμός, σαν να τα κάνει πιο μεγάλα. Σκέφτεσαι να το ξανανεβάσεις το συγκεκριμένο θεατρικό? Θα ήθελα πάρα πολύ. Θα ήθελες, μετά από τα χρόνια που έχουν, θέλω να πω, περάσει, ενδεχομένως έτσι και με μια διαφορετική ματιά να μπορέσεις ξανά να το ανεβάσεις στο σανίδι ενός θεάτρου. Ναι, θα ήταν πάρα πολύ ωραία συγκυρία να είχα το χρόνο και τις προϋποθέσεις για να γίνει, γιατί θα ήταν κάτι πολύ όμορφο και για τα παιδιά και για τους μεγάλους να τη δουν αυτή την παράσταση. Είναι πραγματικά, δεν ξέρω, νομίζω ότι είχες δει με τα κορίτσια. Βεβαίως, και είχαν περάσει εξαιρετικά και οι δυο μου οι κόρες τότε. Ναι.
Την είχαμε απολαύσει οικογενειακώς δηλαδή την παράσταση. Αυτό. Τα παιδιά είχαν δώσει τον καλύτερό τους σε αυτό. Είχαν μοιράσει έτσι απλόχερα το συναίσθημα. Όλα τα παιδιά που συμμετείχαν στην παράσταση. Ήταν πραγματικά εξαιρετική. Τα παιδάκια μας ήταν απίθανη στιγμή. Και τώρα αυτά τα παιδιά που συμμετείχαν στην παράσταση ενδεχομένως το Σάββατο να είναι στο Πολύκεντρο για να δουν από κοντά και την παρουσίαση του βιβλίου, έτσι. Παιδιά πια, ενήλικα παιδιά πια, πάντοτε υπέροχα παιδιά, θα είναι μαζί μας. Για πες μας τώρα τι ακριβώς έχεις ετοιμάσει για το Σάββατο. Όσοι βρεθούν δηλαδή στο Πολύκεντρο του Δήμου Ηρακλείου στην Ανδρόγειο, τι θα δουν? Νομίζω θα περάσουμε όμορφα, θα περάσουμε παρεΐστικα, γιατί θα είναι πολύ δικοί μου άνθρωποι στην παρουσίαση. Θα με τιμήσουν φίλοι μου αγαπημένοι, ο κύριος Γιώργος Πιτσούλης, ο αναπληρωτής περιφερειάρχης Κρήτης, που έχουμε συνεργαστεί, τον εκτιμώ βαθύτατα, μου έκανε την τιμή να μιλήσει. Ο Αντώνης Ηλιάδης, διδάκτορ θεατρολογίας, επίσης συνεργάτης μου και φίλος μου πολλά χρόνια, θα μιλήσει για το βιβλίο. Η Χαρά η Καράλη, που έχουμε συνεργαστεί, είναι μια υπέροχη συνεργάτης και φίλη μου, και έχει κάνει τις χορογραφίες στην παράσταση και είναι ένας συνεργάτης εκ των έσω, ας πούμε, από την αρχή έχουμε εμπλακεί μαζί. Ο Αντώνης ο Καλομυράκης, ο αγαπημένος μου και αγαπημένος ηθοποιός όλων. Ναι, τον έχουμε απολαύσει σε πολλές σειρές το τελευταίο διάστημα, η αλήθεια, ναι. Ναι, είναι πολύ αγαπημένος, πολύ ταλαντούχος, τον λατρεύω, είναι η οικογένειά μου και θα έρθει για την παρουσίαση, θα διαβάσει κομμάτια μαζί με άλλη μια εξαιρετική ηθοποιό και τραγουδίστρια, την Τερέζα την Καζιτόριο, που θα τραγουδήσει η Τερέζα και τραγούδια της παράστασης. Ναι. Θα διασκεδάσουμε διαδραστικά με τα παιδιά εκεί. Είμαι πολύ χαρούμενη που θα επικοινωνήσω τη δουλειά μου στον κόσμο. Και εμείς είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, και εγώ είμαι πολύ χαρούμενη για σένα, γιατί αισθάνομαι πόσο πολύ το αγαπάς όλο αυτό. Και εντάξει, η αλήθεια είναι πως με τη συγγραφή, ας πούμε, θεατρικών έργων ασχολείσαι, έτσι. Ασχολείσαι εδώ και χρόνια. Αλλά φαντάζομαι πως αυτό ήταν κάτι διαφορετικό, έτσι, από τη στιγμή που μιλάμε για ένα παιδικό βιβλίο. Θα έπρεπε και να το στήσεις, εννοώ, με έναν διαφορετικό τρόπο, να το οργανώσεις με έναν διαφορετικό τρόπο, γιατί απευθύνεσαι, όπως είπαμε, σε ένα άλλο κοινό. Ωστόσο το βιβλίο είχα την αυτό σε δυσκόλεψε καθόλου, Έφη, ή επειδή έχεις το ταλέντο της γραφής ήταν ευκολάκι, ας πούμε, για σένα? Τίποτα δεν είναι εύκολο και τίποτα δεν είναι δύσκολο. Δηλαδή θεωρώ ότι είχα ανάγκη να το κάνω αυτό, η ανάγκη μου με όθησε να το κάνω. Φυσικά είχε δυσκολίες, ακριβώς γιατί δεν γνωρίζω απολύτως τον τρόπο. Βέβαια όταν αρχίσεις να γράφεις, έρχεται με έναν τρόπο... Παρασύρεσαι, μάλλον θα μου πεις, έτσι, ναι. Έρχεται και γίνεται νεράκι αυτό το πράγμα. Είχα την τύχη και την τιμή να το εικονογραφήσει η καταπληκτική δικαστικός η Άννα Χιλεζάκη. Ναι, είναι εξαιρετική. Αυτό είναι σαν να ολοκληρώνει το βιβλίο, η εικονογράφηση αυτή που έχει κάνει. Δίνει δηλαδή πάρα πολύ στο βιβλίο μου ομορφιά και χάρη η εικονογράφηση αυτή, και είμαι πολύ χαρούμενη. Είναι μια πολύ ωραία δουλειά που νομίζω, και ένα βιβλίο που νομίζω ότι όποιος το πάρει θα το αγαπήσει. Έτσι νομίζω. Έτσι νομίζω και εγώ. Αυτή είναι η αίσθησή μου. Μιας που πήρες το κολλάι, έπεται και συνέχεια? Έχεις κάτι στο μυαλό σου? Κάτι στο μυαλό μου. Ήδη δηλαδή τι γράφετε το επόμενο? Ναι. Γράφεται το Χριστούγεννα στην Πετροψαλίδο Χαρτοχώρα. Ναι. Και μιλάει για την τάση των ανθρώπων για το επιφανειακό. Για αυτή την επιδίωξη, την αέναη επιδίωξη της ευτυχίας, της εικόνας, που μας κάνει τελικά, μας θλίβει αντί να μας κάνει χαρούμενους, και πως δεν έχει σημασία
η εικόνα μας μόνο, αλλά και το μέσα μας. Και θα εκδοθεί για να είναι ένα χριστουγεννιάτικο παραμύθι ουσιαστικά. Θα εκδοθεί και θα είναι έτοιμο πριν τα Χριστούγεννα του 2025 να το έχουν τα παιδιά. Εξαιρετικό, εξαιρετικό ακούγεται, γιατί και αυτό από ό,τι μπορώ να καταλάβω περνάει τα μηνύματά του, έτσι. Οπότε καλά θα κάνουμε να επιλέγουμε να διαβάζουμε βιβλία τα οποία, ναι, θα μας ψυχαγωγήσουν κατά έναν τρόπο, αλλά θα μας αφήσουν κιόλας και κάτι να έχουμε να σκεφτόμαστε, έτσι. Θα μας δώσουν δηλαδή τροφή για σκέψη. Θα πάρουμε κάτι αφού τα διαβάσουμε. Οφείλει να το κάνει τέχνη γενικά. Οτιδήποτε μπορεί να ακουμπήσει με τέχνη, είτε εικαστικό είναι, είτε μουσικό κομμάτι, είτε θεατρικό, είτε συγγραφικό, είτε μέσα από το χορό, έχει, χωρίς να είναι απαραίτητα διδακτικό, να μην έχει αυτή την διάθεση την διδακτική, θα πρέπει να αποτελεί τροφή για σκέψη για αυτόν που θα το συναναστραφεί ή θα το δει. Έτσι. Έφη, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σου. Να ευχηθώ κάθε επιτυχία να έχεις στην επίσημη παρουσίαση του βιβλίου σου με τίτλο «Πέτρο Ψαλιδό Χαρτοχώρα», και καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνεις. Εδώ θα είμαστε για να επικοινωνήσουμε και ενδεχομένως επόμενες συγγραφικές σου διαθέσεις, και όχι μόνο, και θεατρικές θα προσθέσω. Ευχαριστώ τόσο πολύ, αγάπη. Με κάνεις πολύ χαρούμενη και το εκτιμώ πάρα πολύ. Να πάρω την ευκαιρία και να καλέσω και τον κόσμο στην παράσταση που κατεβαίνει στην Κρήτη. Έχω σκηνοθετήσει μια παράσταση υπέροχη στην Αθήνα. Ναι. Ένας καταθλιπτικός, η οποία κατεβαίνει στην Κρήτη 26 και 27 Απριλίου. Ναι. 27 Απριλίου, η μέρα των γενεθλίων μου. Ναι. Να σου κάνω ένα δώρο, λοιπόν. Ναι. Υπέροχη παράσταση. Η αλήθεια θα σου αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω στην παράσταση συμμετέχει ο Αντώνης ο Καλομυράκης. Ναι, ωραία. Έχει γράψει την παράσταση ο Αντώνης. Μάλιστα. Έχει πολύ μεγάλη επιτυχία στην Αθήνα. Έχουμε πάρει πολύ μεγάλη αγάπη από τον κόσμο. Είναι κωμωδία, Έφη. Είναι μια σπαρταριστή κωμωδία που όμως δεν σταματά στην κωμωδία, αλλά περνάει και μηνύματα, είναι πολύ συγκινητική. Έχει και τα δύο, είναι έτσι ο Αντώνης ακριβώς, και γι' αυτό γράφει και έτσι. Έχει πολύ χιούμορ και πολύ θετική διάθεση, αλλά και είναι ένας προβληματισμένος άνθρωπος γενικότερα, οπότε όλο αυτό, όλη η ψυχή του έχει βγει σε αυτό το έργο. Είναι ένα καταπληκτικό έργο, είμαι πολύ χαρούμενη που είχα την τιμή να το σκηνοθετήσω, και κατεβαίνει 26-27 Απριλίου στο Ηράκλειο, και με πολύ χαρά σας προσκαλώ και το κοινό να έρθει να το δει και να το χαρεί, να χαρεί μια πολύ ωραία παράσταση. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε και για αυτή την ενημέρωση. Καλή επιτυχία, λοιπόν, ευχηθούμε και στη συγκεκριμένη παράσταση. Ευχαριστώ, αγάπη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά, Έφη μου. Αυτό το σημαντικότερο, υγεία πάνω απ' όλα. Καλό Πάσχα να έχουμε. Ναι, με το καλό. Σε ευχαριστώ πολύ, καλημέρα.